ποιος είναι ο λόγος που πήρα αυτό το πύραυλο και το παρέλαβα μόνος μου από το Λονδίνο και γυρνάω μέχρι την Ελλάδα και όχι να μου το στείλουν. Που προφανώς θα μου έβγαινε πολύ πιο φθηνά να το κάνω αυτό το πράγμα, ενώ τώρα οδηγάω για 3.000 χιλιόμετρα, γιατί το έχω συνδυάσει επίσης με ένα road trip αυτή τη στιγμή. Πάμε στην Πρατισλάβα μετά από Βερολίνο με τον αδερφό μου, κρατάει την κάμερα αυτή τη στιγμή. Θα πάμε Βελιγράδι, θα μείνουμε εκεί με πολυτελή σπίτια τα οποία έχουμε κλείσει. Το δρόμο που κάνουμε βενζίνες από εδώ από εκεί είναι πολύ πιο ακριβό. Αλλά πρέπει να καταλάβεις κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τα χρήματα δεν έχουν καμία απολύτως αξία άμα δεν τα χρησιμοποιείς. Ζω μια περιπέτεια αυτή τη στιγμή την οποία ούτε καν πίστευα και φανταζόμουν που δεν την μπορώ να ζήσω. Έχω βγει εντελώς comfort zone, έχω περάσει τόσα σύνορα, έχω βρεθεί σε 5 διαφορετικές χώρες που έχω μιλήσει με άλλες γλώσσες, να προσπαθήσω να συνεννοηθώ. Παντού κιόλας μην νομίζεις ότι μιλάνε παντού βασικά αγγλικά. Δεν μιλάνε, πόσο μάλλον στη Γερμανία. Έχω κάτσει εδώ και έχω κάνει όλο αυτό το ταξίδι να μπορέσω να βγω εκτός comfort zone και να ζήσω μια εμπειρία η οποία δεν αγοράζεται με χρέη. Αυτό πρέπει να έχεις στο μυαλό σου. Και αυτό που θέλω να κρατήσεις από εδώ πέρα είναι το